Ξεχάστε όσα ξέρατε για την νυχτερινή ζωή στην τηλεόραση. Το τρέιλερ για την καινούρια σειρά Dirty μόλις κυκλοφόρησε και δεν αφήνει κανένα περιθώριο για παρερμηνίες. Έρωτες, πάθη, σκοτάδι και μπουζούκια της δεκαετίας του 80 έρχονται να μας ισοπεδώσουν. Ναι, το Dirty είναι επιτέλους εδώ και υπόσχεται να γίνει η νέα μας αιμονή. Φίλες και φίλοι, καλωσορίσατε. Είμαι η Άννα και σήμερα έχω να σας πω για μια τεράστια δικαίωση. Το φιλόδοξο project της Μελίνα Τσαμπάνη και του Πέτρου Καλκόβαλη είχε ανακοινωθεί αρχικά από το κανάλι του Αλφα, αλλά τελικά μπήκε στον πάγο γιατί έβγαλε τη σειρά «Αυτή η νύχτα μένει». Τώρα όμως επιστρέφει η δρυμύτερη σειρά, το Dirty, από τη συχνότητα του Αντένα και από την εταιρεία JK Production. Εδώ μιλάμε για τη νέα ναυαρχίδα του σταθμού στη μυθοπλασία που θα αγγίξει τα 150 περίπου επεισόδια. Αυτό σημαίνει ότι η σειρά θα μεταδίδεται σχεδόν καθημερινά. Η ιστορία μας μεταφέρει στα τέλη της δεκαετίας του 80 και στις αρχές του 90. Ξεκινάμε από την Αθήνα και μεταφερόμαστε στην Πάτρα, στην εποχή που τα μπουζούκια και τα σκυλάδικα γνώριζαν την απόλυτη άνθηση. Στο επίκεντρο βρίσκεται μια νεαρή τραγουδίστρια που προσπαθεί να επιβιώσει σε ένα σκληρό, αδυσόπιτο και ανδροκρατούμενο χώρο, όπου η φιλοδοξία, ο έρωτας και οι παρανομίες γίνονται ένα επικίνδυνο κουβάρι. Πιστεύω ότι η σειρά θα πάει πάρα πολύ καλά, γιατί μιλάμε για το συγγραφικό δίδυμο που μας έδωσε τις άγριες μέλισσες, το σιωπηλό δρόμο και τη μάγισσα. Αν κάποιοι μπορεί να αποτυπώσουν το ρεαλισμό, τη λάμψη, την παρακμή και το σκοτάδι της νύχτας χωρίς να γίνει γραφικό, αυτή είναι σίγουρα η Ταμπάνη και ο Καλκόβαλης. Η νύχτα θέλει στιβαρό σενάριο και όχι απλά γαρίφαλα στις πίστες. Πάμε τώρα να δούμε και το cast της σειράς. Υπάρχουν πάρα πολύ δυνατά ονόματα, όπως η Εύελιν Ασουάτ, η νεαρή τραγουδίστρια που φέτος μας μάγεψε στο σπίτι δίπλα στο ποτάμι του Αλφα, παίρνει τον κεντρικό ρόλο της τραγουδίστριας. Η Κλέλια Ρένεση, την οποία φέτος την απολαμβάνουμε στο Πόρτο Λεόνε, στον επιτυχημένο της ρόλο ως Γαλήνη. Στο Dirty θα υποδηθεί το πρώτο όνομα, τη μεγάλη ντίβα της πίστας. Και ο Λεωνίδας Κακούρης έχει κλείσει για την γενική επιστασία του μαγαζιού. Φανταστείτε τον Κακούρη να κουμαντάρει τη νύχτα. Εγώ πάντως το βρίσκω κορυφαίο. Είναι ένας ρόλος που σίγουρα θα του ταιριάξει απόλυτα. Και συνεχίζουμε με τον Τάσο Νούσια και τον Γιάννη Τσάνκογλου. Οι δύο ηθοποιοί με τεράστιο εκτόπισμα που έχουν αποδείξει την εκρηκτική τους χημεία με τους σεναριογράφους. Σε συζητήσεις βρίσκεται και ο Φάνης Μουρατίδης, ενώ στο παιχνίδι μπαίνει και ο Νίκος Χαλκιδάκης. Το cast της σειράς μεγαλώνει διαρκώς και εγώ θα είμαι εδώ για οτιδήποτε νεότερο να σας ενημερώνω. Θυμάμαι πόσο είχαμε στεναχωρηθεί το 22 όταν η σειρά ακυρώθηκε προσωρινά. Όμως τώρα πιστεύω ότι είναι το σωστό timing για να βγει στον αέρα. Τα γυρίσματα, από όσο μαθαίνουμε, ξεκινούν άμεσα και η πρεμιέρα έχει προγραμματιστεί για το επόμενο φθινόπωρο. Το Dirty έρχεται για να σαρώσει. Η νυχτερινή ζωή εκείνης της εποχής έχει μια μοναδική γοητεία και με αυτούς τους ηθοποιούς η σειρά θα μας καθυλώσει. Προσωπικά ανυπομονώ να δω τον Κακούρη και τον Στάνκογλου σε αυτό το σκοτεινό περιβάλλον. Αν και μας έχουν αποδείξει σε ό,τι ρόλους έχουν υποδηθεί μέχρι σήμερα, είναι μοναδικοί ηθοποιοί. Εσείς πώς την είδατε αυτή τη νέα σειρά που θα έρθει στον Αντένα, πώς σας φάνηκε το cast των ηθοποιών? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας και σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ στην παρέα μου.